Βασίλισσα της ενημέρωσης είναι η τηλεόραση σύμφωνα με το 18ο Ευρωβαρόμετρο. Στο υψηλό ποσοστό του 89% ανέρχονται οι Κύπροι πολίτες, οι οποίοι σύμφωνα με το Ευρωβαρόμετρο εμπιστεύονται την ενημέρωσή τους στην τηλεόραση. Η έρευνα, η οποία παρουσιάστηκε το πρωί στην αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κατέγραψε εξίσου ψηλό ποσοστό των πολιτών που βρίσκει τις περισσότερες ειδήσεις σχετικά με τα εθνικά πολιτικά θέματα από την τηλεόραση, αφού αγγίζει το ποσοστό του 71%. Η παρουσίαση έγινε από τη Μαρία Χριστίνα Δουλάμη, η οποία ανέφερε επίσης ότι η Κύπρος βρίσκεται στην 6η χαμηλότερη θέση αναφορικά με το κατά πόσο οι Κύπροι αισθάνονται Ευρωπαίοι πολίτες. Όταν ρωτήθηκαν όμως αν θα ήθελαν να γνωρίζουν περισσότερα για τα δικαιώματά τους ως πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η απόλυτη πλειοψηφία των Κυπρίων, το 85%, απάντησαν θετικά. Η πλειονότητα των Κυπρίων απάντησε πως τις περισσότερες ειδήσεις σχετικά τόσο με τα εθνικά όσο και με τα ευρωπαϊκά πολιτικά θέματα τα βρίσκει από την τηλεόραση. Σύμφωνα με το Ευρωβαρόμετρο, το 63% των Κυπρίων προσδοκούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι θα βοηθήσει στην βελτίωση της οικονομίας και στην καταπολέμηση της κρίσης, καταγράφοντας έτσι το 5ο ψηλότερο ποσοστό. Ένας στους 3 Κύπριους, ποσοστό δηλαδή 32%, εναποθέτει τις προσδοκίες τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση για οικονομική και τραπεζική σταθερότητα. Η συγκεκριμένη έρευνα προσπαθεί να ανιχνεύσει το πόσο καλά πληροφορημένοι είναι οι πολίτες για την Ευρωπαϊκή Ένωση και ποιες πηγές επιλέγουν για να ενημερωθούν για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το τακτικό Ευρωβαρόμετρο διενεργήθηκε από τις 3 μέχρι τις 18 Νοεμβρίου στα 27 κράτη-μέλη, στις 6 υποψήφιες χώρες και στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Συμμετείχαν άτομα από 15 χρονών και άνω και η επιλογή του δείγματος ήταν τυχαία, πολυσταδιακή δειγματοληψία.